Η Ελλάδα τα παιδιά σου πας να φας, να το ξέρεις. Να το ξέρεις, εμείς ήρθαμε εδώ πέρα για σένα, από σένα γεννηθήκαμε. Δεν τα πας καλά όμως. Έλληνα, ξέρεις σε ποιον μιλάω. Ξέρεις πολύ καλά σε ποιον μιλάω τώρα. Εσύ που τα ακούς τα ξέρεις αυτά. Σοβαρέψου. Πού είμαστε, τι ήρθαμε να κάνουμε, αδερφέ, δηλαδή να τσακωνόμαστε. Να τσακωνόμαστε ποιος θα γίνει πιο πλούσιος, ποιος θα γίνει πιο φτωχός. Σοβαρευτείτε λίγο σας παρακαλώ. Για σοβαρευτείτε. Όλοι με τα αυτοκίνητα και τις μηχανές είμαστε να πούμε. Τι θέλουμε να πούμε. Χαλαρώστε λίγο να απολαύσουμε λίγο εδώ πέρα τη φύση που μας δώσανε. Ξέρουμε πολύ καλά αυτοί που μας τη δώσανε. Το χάσαμε το τρένο αδέρφια. Το χάσαμε το τρένο. Ξυπνάτε. Ξυπνάτε. Δεν έχει πολύ ακόμα. Την κατηφόρα τη μυρίζεστε όλοι. Ξυπνάτε, να πατήσουμε το φρενάκο, να πάρουμε μια στροφούλα, να βγούμε σε κανένα ωραίο μέρος, να πούμε να γουστάρουμε όλοι παρέα. Εδώ ξεκίνησε, εδώ θα συνεχιστεί το έργο. Από εσάς εξαρτάται, όποιος καταλαβαίνει κατάλαβε. Δώστε μπρος και βάλτε γκάζι να πούμε. Άντε.